Ο Γιάννης πρώτος. Εγώ βλέπω ότι εδώ όλη η ιστορία, όλη η συζήτηση και όλη αυτή η ενέργεια που μας οδηγεί να φτάσουμε στην σύλληψη του δάσκου είναι το οικονομικό. Δεν πάνε καλά τα πράγματα, δεν υπάρχει χρήμα, άρα πρέπει να βρούμε οικονομικούς πόρους. Από τη μια μεριά λέμε αυτό, από την άλλη λέμε ότι όλο το ξύλο θα πάει στους βαμβινούς. Έτσι ισχυρίζεται ο Πολυτέλος. Και έτσι είναι. Πώς θα βγει τότε το οικονομικό όφελος? Ναι. Από πού θα βγει το οικονομικό όφελος, άμα του πάει όλο το ξύλο στους βαμβινούς? Ένα αυτό. Και δεύτερον, γιατί υποτίθεται πρέπει, κοιτάτε, δεν είναι αυτό, αλλά ας τα απαντήσουν οι άνθρωποι εδώ. Και δεύτερον, το χωριό έχει μια ιδιαιτερότητα. Λοιπόν, και ο ίδιος ο πρόεδρος, εδώ στην ομιλία του, στις προγραμματικές του δηλώσεις, είπε ότι στόχος του είναι να προσελκύσει κόσμο. Να κάνει το Ναηλιά επισκέψιμο, να κάνει το σημείο επισκέψιμο, για να πει κόσμος ο οποίος είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να βοηθήσει οικονομικά το χωριό. Λοιπόν, πώς μπορεί να προσελκύσει το χωριό κόσμο, όταν στη μία κορυφή υπάρχουν κεραίες, στην άλλη κορυφή υπάρχουν κεραίες και πίσω από τον Ναηλιά θα γίνει κράνιο τόπος με την αποξύλωση. Απαντήστε μου σε αυτό. Λοιπόν, όχι να απαντήσουν αν είναι δυνατόν να πάρουν τις ερωτήσεις κάπως για να μπορούν να απαντήσουν λίγο πιο σύντομα. Πριν ο κύριος Κόρας είπε ότι πρέπει να γίνεται συζήτηση πριν κάνει κάτι ο Δήμος και την τοπική κοινωνία, έτσι κάπως το έθεσε. Είναι σωστό, πολύ σωστό, απόλυτα. Εμείς το είδαμε αυτό το πράγμα, τη μελέτη τελεσμένη. Δηλαδή είχε εκπονηθεί η μελέτη, είχε υπογραφεί σχεδόν και το μάθαμε εμείς σαν βίβλα, σαν αίθουσα Παπινών και τρέχουμε να προλάβουμε. Τρεχάτε ποταλάκια που είσαι τρίο χώρος τώρα. Και δεν μας δίνει τη μελέτη, την πήραμε με εισαγγελική αναγγελία. Τη μελέτη την πήραμε με εισαγγελική αναγγελία. Με 1000 εμπόδια πήραμε τη μελέτη. Λοιπόν, ένα. Ο Δήμος δεν μας κάλεσε ποτέ, δεν μάθαμε τίποτα, ότι πονείται κάτι το μέλλον του βάθου. Στον Αιγά έγινε εκείνο το πράγμα, όπως δεν χαρακτηρίζεται, χωρίς να το ξέρουμε. Εν αγνία μας. Η πλατεία έγινε εν αγνία μας. Το δάσος έγινε η μελέτη εν αγνία μας. 15.000 δόθηκαν από το Δήμο. Όχι εν αγνία μας, εν αγνία όλου του κόσμου. Άρα ποια είναι η συζήτηση με την τοπική κοινωνία? Δεν υπάρχει συζήτηση. Αν εγώ μάλιστα θα θέσω η τοπική κοινωνία. Ποια είναι η τοπική κοινωνία? Όταν το Σεπτέμβριο μας μαζέψετε εδώ πέρα, όταν σας πάτε εδώ μέσα, πόσοι είναι μεταξύ δεν θα γίνει έτσι η η κοινότητα κάποια στιγμή τα κοινοτικά της βήματα τα έβγαλε σε δημοκρασίες και ανέβασε τις τιμές στα ίξη. Δεν μπορεί να κοινότητα να αγοράσει. Και αφού το έκανε αυτό, η κοινότητα, όχι εσείς, η κοινότητα. Είναι τα μάλλον. Τις οποίες εσείς προσωπείτε. Λέω δημοκράτησε τα κοινοτικά της κτήματα σε τιμές απίστευτες, σε ανθρώπους και μετά τι τους λέτε αυτούς τους ανθρώπους? Εσείς δεν έχετε λόγο τώρα. Συγκεκριμένα. Ας επανέλθουμε στη συζήτηση. Σχεδόν η κοινότητα της συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. συγκεκριμένα στους τιμός εσείς, αν είναι συγκεκριμένα, εσύ κάνεις σωστό. Εγώ κύριε Πρόεδρε, αγόρασα κάτι εδώ στο Βάδο και όταν πήγα στον Έφορο μου ζήτησε κάτι παίρνουν από εσάς γιατί λέει ότι στο Βάδο έχουν πάει στα ουράνια. Και η κοινότητα θέλει. Όταν η κοινότητα τα δίνει, ποιος θα την δίνει? Οι ιδιώτες πουλούσαν, όχι η κοινότητα. να ολοκληρώσετε κάτι. Άρα μας ενοχλεί ιδιαίτερα, δεν ξέρω εσείς αν ήσασταν στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν ερωτιόμαστε για τίποτα. Δηλαδή αποφασίζουν κάτι, καλώς ο διάλογος. Εγώ είμαι κατά της αποψήλωσης. Αν όμως αποφασίζουν οι Βαπτινοί ότι να γίνει, θα είμαι και εγώ μαζί τους. Αλλά δεν υπάρχει διάλογος. Ένα που μας ενοχλεί σε όλα τα θέματα. Λοιπόν, κάτι άλλο. Όταν θα γίνει
αν δοθούν τα ξύλα αυτά στους βαγδινούς, οι άδειες που έχουν ήδη οι βαγδινοί για να κόβουν φουρνάκια, μην φωνάζετε παιδιά λίγο, μην φωνάζετε. Έχουν οι βαγδινοί, καλύπτουν τις ανάγκες τους πλέον όλοι τώρα σήμερα με φουρνάκια. Τις καλύπτουν. Δεν είναι ένας βαγδινός που να διόλου. Όχι. Κανένας δεν καλύπτει. Φτάνουν στο βάρδο 2 τόνοι φουρνάρι το χρόνο. Πώς είχε πάρει ο βαγδινός? Θα γίνει ανάπτυξη των αδειών αυτών ή θα κόβουν και φουρνάρια και θα παίρνουν και τα ξύλα? Το ένα είναι άσχετο. Αυτό θα πρέπει να απαντήσει το Δασακείο. Το Δασακείο θα απαντήσει. Το Δασακείο βέβαια. Άρα δηλαδή πρέπει να ξέρουμε ότι μην είμαστε πονηρά σκεπτόμενοι ότι ωραία, θα πάρουμε και το δάσος, θα έχουμε την άδεια με τα φουρνάρια που συγγνώμη, όλοι το ξέρουμε ότι έχουμε για 2 τόνους δικαίωμα αλλά κόβουμε 20. Έτσι, το ξέρουμε όλοι αυτό. Και δεν ελέγχει το Δασακείο. Όσο θα παρέχει με μέσα στο παλιό και ο παλιός λέει να τα πάρουμε και αυτές είναι γιωμάτες. Όλα. Είστε παρακολουθεί έτσι. Δεν ακούγεται τι λέτε, είναι σαν την τηλεόραση. Όπου δεν ακούγεται την τηλεόραση σας ακούγεται, ενώ δεν καταλαβαίνει τι λέτε. Πάνω στο καρφί, πάνω στο πέταλο. Πρέπει να πάρουν απόφαση. Παρακαλώ, παρακαλώ. Ας ακούμε τους ανθρώπους που θέλουν να μιλήσουν. Διακρότητες γιατί βλέπω εδώ ακραία πράγματα. Είναι κακό αυτό το πράγμα, είναι ένα θέμα. Εγώ κάτι ρώτησα προηγουμένως. Είναι χρήσιμο. Η συζήτηση πρέπει να επικεντρωθεί. Είναι χρήσιμο να κοπεί. Ωραία. Αυτό θέλουμε. Δεν είναι αυτό έτσι πρέπει να κοπεί. Τι θα πει πρέπει να κοπεί. Δεν είναι τόσο απλό. Αν θέλετε, όσο διαβάζουμε τους ανθρώπους εδώ, να τους θέλετε και κάτι στα ερωτήματα. Στέφανε. Να ρωτήσουμε να ρωτήσετε εσείς και να απαντήσετε. Ένα να πούμε στον κόσμο, μέχρι τώρα νομίζω ότι τα ξύλα θα έρθουν τζάμπα. Δηλαδή θα γυρίσει ξύλα να και θα έρθουν να παίρνουν ξύλα. Τα ξύλα θα απολυθούν. Να σε ακούμε όλοι. Τα ξύλα θα απολυθούν από ό,τι μάθαμε για 60 ευρώ το κυβικό. Πρώτο. Δεύτερο, όλοι κόβουν, οι περισσότεροι κόβουν παράνομα ξύλα. Οι περισσότεροι κόβουν παράνομα ξύλα. Συν τις άδειες που δώσατε. Δηλαδή αν δοθούν τα ξύλα αυτά θα σταματήσουν ξαφνικά από και να κόβονται. Δεν έχουμε το πρόβλημα της παράνομης νοικοκυρίας. Έχουμε το πρόβλημα με τις άδειες. Να κοπούν και άλλα ξύλα. Θα σταματήσει αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή κάποιος που πάει και τα κόβει τζάμπα, ξαφνικά θα πει θα πάντα αγοράσουν 60 ευρώ που δεν θα κόβουν τζάμπα ξύλα. Υπάρχει το πρόβλημα και δεν θα λυθεί. Να ρωτήσουμε και τον να απαντηθεί κιόλας γιατί τον έχουμε εδώ και κάθεται και δεν μπορεί να απαντήσει. Ας ολοκληρώσει ο κύριος λίγο. Αν δεν κάνω λάθος, στην μελέτη προτείνει συγκεκριμένα ότι για τις ατομικές ανάγκες των βαγδινών περίπου τις εκτιμά 200 οικογένειες. Δεν είναι 200. Με 200 οικογένειες γράφει επί 3 κυβικά. Λάθος είναι το 200. Υπάρχουν 200 οικογένειες εδώ υπάρχουν ξύλα. Δεν υπάρχουν 200. Όχι, άσε να είναι. Υπάρχουν 200 οικογένειες. Από ό,τι ξέρω εγώ δεν υπάρχουν 200 οικογένειες, υπάρχουν 100. Οικογένειες εδώ. Στο βάθος υπάρχουν ξύλα. Μιλάμε για μόνιμους κατοίκους ή Για μόνιμους κατοίκους που έχουν σπίτια και έρχονται τώρα 6 μήνες ή 3 μήνες. Δεν μπορώ να το ξέρω. Ας προχωρήσουμε λίγο. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι όχι, δεν είναι δωρεάν. Αυτό δεν είναι. Και όχι μόνο. Τα 3 και Ακούστησε ότι όλα τα ξύλα θα πάνε στο χωριό. Όλα τα ξύλα είναι 3 κυβικά. Να απαντήσει ο άνθρωπος. Τα 3 κυβικά τα οικογένεια είναι αυτό που δίνεται στην οικογένεια προς 60 πόσο είναι δεν ξέρω. Λοιπόν, Αυτό είναι. εάν δοθούν 3 κυβικά, πρόεδρε, θα φτάσουν για να καλύψουν τις ανάγκες της θέρμανσης μιας μέσης οικογένειας. όχι. Εγώ προχτές πήγα στον Δήμαρχο και μου είπε ότι όλα τα ξύλα θα πρέπει να δοθούν στους κατοίκους όσα θέλει ο καθένας, φυσικά με ένα όριο, με ένα πλαφόν. Μέχρι 10 κυβικά, 12 όριο, όσες είναι οι ανάγκες. Αυτά μου είπε προχθές ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος θα είπε. Έμπορος θα δούμε, ο έμπορος δεν θα είναι έμπορος. Ο έμπορος δεν θα βάλουμε έμπορο, θα βάλουμε συνεταιρισμό ο οποίος θα τα κόψει και θα πληρωθεί τα μεροκάματά του. Μάλιστα, ωραία. Αυτό είναι κάτι άλλο. Αυτή είναι την άποψη από τη Δασαρκία. Εμείς θα κατευθύνουμε τη δημοκρασία. Εμείς θα το κατευθύνουμε τη δημοκρασία.
Είναι η θέση. Μια στιγμή να ακούσουμε λίγο τη... Μια στιγμή. Εγώ λέω ότι είναι άλλη άποψη από αυτό που αναφέρεται στη μελέτη. Αυτό είναι άλλο και αυτό που αναφέρεται στη μελέτη είναι άλλο. Οπότε ας διευκρινιστεί τουλάχιστον ως προς την πρόθεση του Δήμου ή του... Ναι, επειδή εγώ βλέπω ότι περισσότεροι ανησυχούν και κάνουν κριτική για το που θα πάνε τα αξία και που θα πάνε. Άρα ξεκίνησε η μελέτη. Αν πάνε δηλαδή τα ξύλα όλα στους κατοίκους. Μια στιγμή λίγο να μιλήσουμε. Η ερώτηση με εμένα είναι ότι ζήταμε εδώ για να χτυπήσω την διαχείριση του δάσους. Ακριβώς. Το άλλο είναι το μετά. Και ζητάμε το μετά και δεν σταματήσαμε. Ναι, γιατί το έκανα και εγώ ως παρατήρηση, ότι τελικά έχουμε καταλήξει να μιλάμε για το δάσος. Δεν είναι μια τάνα με ξύλα. Αυτό είναι το δάσος. Έχουμε μια τάνα με ξύλα και θέλουμε να τη μοιράσουμε μεταξύ μας. Αυτό είναι εξυπαρκής λάθος και το είπα εξυπαρκής και εγώ, αλλά φαίνεται ότι το ενδιαφέρον του κόσμου εδώ είναι αυτό. Τι θα γίνει με τα ξύλα. Εγώ θα ήθελα όμως κάποιοι άνθρωποι να δώσουν μια άλλη προσοχή και να λένε, ξέρετε, αυτό δεν είναι ξύλα. Αν υπάρχουν πλημμύρες, αν υπάρχουν άλλες συνέπειες. Υπάρχουν και άλλα πράγματα πιο πίσω, οπότε καλό θα ήθελα να τονιστούν και κάποια άλλα πράγματα πιο πίσω. Και όχι, έχουμε μια στίβα ξύλα στο μοιράσουμε. Το οποίο εντάξει, αυτό έχει νόημα. Καταρχήν εδώ τα πράγματα το ένα μερί το άλλο. Μιλάμε ότι δεν ψάχνουμε για οικονομικούς πόρους για το Δήμο. Ψάχνουμε για οικονομικούς πόρους. Και δεν έχουμε άλλους πόρους στο χωριό να πάρουμε να του ξυλέψουμε. Άρα οι οικονομικοί πόροι από πού θα βγουν αν τα ξύλα πάνε όλοι στους κατοίκους. Μα οι κάτοικοι δεν θα τα πάρουν δωρεάν, γι' αυτό και δεν τα παίρνουν δωρεάν. Θα δώσουν κάποιο αντίτιμο. Πήρε μια πρωτοβουλία και συνέταξε τη μελέτη έτσι μετά από ένα κενό διάστημα 5 χρόνων. Δηλαδή η τελευταία μελέτη κλείσει το 2008 και πήγε μέχρι το 2013 ένα κενό. Οπότε πήρε την απόφαση, έτσι, πες με αυτούς τους τοπικούς άνθρωπους στην προηγούμενη διοίκηση, όπως θέλετε πες, για να προχωρήσει η σύνταξη μιας διαχειριστικής μελέτης, πάντα λέγοντας για την ορθολογική διαχείριση του δάσους. Δηλαδή, όταν λέμε ξυλεύουμε, δεν λέμε ότι καταστρέφουμε. Πρέπει και η αποξυλωτική υλοτομία είναι μέσα στους κανόνες διαχείρισης του δάσους. Δηλαδή, και τα δεδομένα, έχοντας υπόψη ότι υπάρχει ένα ορεινό χωριό, δίνει προτεραιότητα στην παραγωγή δασικών προϊόντων. Αυτή τη στιγμή γίνεται ένα άλλο θέμα, ότι τι εναλλακτικές διατροπές μπορούν να ακολουθήσουμε για τη διαχείριση του δάσους. Είναι μια δεύτερη συζήτηση που έρχεται σήμερα, έτσι, και πρέπει ουσιαστικά να τη δούμε από αυτή τη στιγμή και πέρα πώς μπορεί να συνεργαστεί με τη διαχειριστική μελέτη, ώστε να υπάρχουν παράλληλα ευεργετικά ωφέλη. Η διαχειριστική μελέτη, σας είπα, έτσι, πάρει μια πρωτοβουλία την πρώτη διοίκηση για να βοηθηθεί το χωριό να υλοτομείται το δάσος σύμφωνα με τις κανόνες διαχείρισης, γιατί αν δεν υπάρχει διαχειριστική μελέτη, θα μπαίνει ο καθένας και θα κόβει ό,τι θέλει, όπου θέλει και δεν θα ρωτάει κανένα. Οπότε τώρα πλέον, όταν μιλάμε διαχείριση, μιλάμε ότι η κοινότητα πήρε μια πρωτοβουλία κοινώς νοικοκυρέματος του δάσους. Το κακό ξέρετε. Θα φυλαχτεί το δάσος, θα είναι άτομο και το φυλάει για 20 χρόνια το δάσος. Είναι στη διάλυση και στην ευχέρεια τη δικιά σας, όλοι είστε κάτοικοι. Η δικιά μας. Κάτοικοι είστε όλοι. Ο Δήμος. Και εσείς είστε κάτοικοι. Στην ευχέρεια τη δικιά σας, το κακό είναι ότι δημιουργείται κατά μέρος. Όταν λέτε εσείς ότι κάνουμε αναγωγή και αφαιρούμε στην προηγούμενη λέτε 17%, και μετά στην καινούργια δικιά σας διατύπωση λέτε ότι δεν έγινε 17, αλλά έγινε μόνο 5 γιατί αντιδρούν οι δασεργάτες. Δεν θέλουν να πάνε. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ούτε μία ρήτρα η οποία να λέει ότι εμείς σας δίνουμε με το καλό για εσάς οικονομικά. Συλλεύτε το, αλλά θα πάτε να κάνετε παιδιά και τη δουλειά για εμάς, την αναγωγή. Δεν υπάρχει μία ρήτρα που τους αναγκάζει, αλλά επειδή αυτοί δεν είχαν απροθυμία, λέει, να μπουν. Μα φυσικά έχουν απροθυμία, αφού δεν έχουν όφελος από εκεί. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα δεδομένο. Έλεγχος δεν υπάρχει στην προστασία στις ελευθερίες. Αυτό ορκίζεται τώρα και μπορεί να το λάβει υπόψη στο πρόεδρο. Ώστε να οριστεί ουσιαστικά κατά την περίοδο διαχείρισης του δάσους ένας δασοφύλακας, ο οποίος να υποπτέρει το δάσος. Στην θεωρία εντάξει. Κοιτάξτε, η έκθεση είναι μικρή φτάνει. Είναι παρκέτη. Ένας φτάνει. Είναι 15.000 συνολική έργα. Να σας πω κάτι τώρα, εδώ μιλάμε με πλαίσια κανόνες δημόσιας διοίκησης.
Άκουσα λέει, πήγαμε στο δασάκι και ξέρεις τι μας είπε. Εδώ δεν έχουμε βενζίνη, λέει να βάλουμε στα αυτοκίνητα. Θα φυλάμε και το δάσο. Δηλαδή λέμε κάτι που λέμε να γίνει ναι, που δεν θα γίνει. Εγώ να πω το εξής, δηλαδή αν δεν είναι. Ποιος θα το πληρώνει? Κοινότητα, με τι φόρμα. Παίρνουμε λεφτά και τα ξαναδίνουμε. Κάθε χρόνο, για 20 χρόνια. Ωστόσο, ο μελετητής δεν μπορεί να χωρίσει τα πατρικότητα, δεν είναι κάποια ερωτήματα. Να τον απελευθερώσουμε. Απόστολη, μια τελευταία ερώτηση. Πες ερώτηση για το ίδιο και το μελετητή όμως. Μίλησε για παράλληλες δραστηριότητες, δηλαδή και την πίτα ολόκληρη και το σκυλοχορτάτο, δηλαδή και το δάσος να το έχουμε κουρεμένο γουλί και να κάνουμε και υπέροχες δραστηριότητες. Αυτό κατάλαβα. Δεν είναι και ο σκυλοχορτάτος και η πίτα πάγωτη. Το δάσο και οι συστάδες προτιμούνται με μια σειρά χρονική. Δεν θα ξυλευτεί όλο από τα 10.000 ανθρώπους. Ας πούμε έχουμε 10.000 συστάδες γλώσσες, από τις οποίες περίπου το 50% είναι σε υποστητική αναγωγής. Άρα μιλάμε με το μισό για τις 5.000 συστάδες που θα κοπούν αποσωτικά και θα βγει η καταστροφή του δάσους. Έτσι, προτιμούνται οι συστάδες. Αυτή είναι περιοδική, για ένα χρόνο, για δύο.